Μέσα στη φύση νιώθεις περισσότερο κοντά στο δημιουργό σου. Γίνεσαι έναν με εκείνον. Συμμετέχεις. Δεν είσαι μόνος, δεν νιώθεις καθόλου μόνος. Όπου κι αν γυρνάς το μάτι, βλέπεις τη θάλασσα με τον ουρανό να γίνονται ένα. Μαζί με τα πουλιά που φτερογίζουν, κάνοντας σινιάλο. Ένα κλείσιμο του ματιού. Μια επίδειξη των ικανοτήτων τους. Ήταν απίστευτο το αράκι που φυσούσε στο πρόσωπό τους. Είχαν συνηθίσει το καυσαέριο της Μεγαλούπολης να τους καίει το λαιμό, να στραγγίζει πολλές φορές τη ζωή τους μέσα τους και τώρα αισθάνονταν ανακούφιση. Η Μεγαλούπολη. Πώς μπλέκονται οι συνειδήσεις, πώς μπερδεύονται οι άνθρωποι και πώς δεν ξεμπερδεύονται, σχεδόν ποτέ. Διέσχισαν αργά την ευθυγράμμιση και τα βλέμματα όλων πήγαιναν πότε από τη μια και πότε από την άλλη κατεύθυνση. Δεν χόρταναν το τοπίο, υποκλίνοντας το μεγαλείο της φύσης, των πουλιών και της βλάστησης. Γύροντας απλώνονταν μεγάλα καλάμια και πίσω από αυτά οι όμορφες καλύβες του γιαούρατα. Συνέχιζαν αργά την πορεία τους μέχρι να δουν ξεκάθαρα το μέρος που θα περνούσαν τη νύχτα. Πολλές ήταν οι πλάβες που είχαν πει μέσα εκείνο το απόγευμα και έσαιρναν μαζί τους υπέροχους τύπους. Δεν υπάρχει κακός άνθρωπος στην Αλεξανδρούπολη. Τι κάνετε, βρε στο γιαούρατα, φώναξε ένας λεβεντάνθρωπος μέσα από τη δική του πλάβα. Και ο Τάσος που ήταν με τον Μιχάλη, ο οποίος φρόντιζε με επιμέλεια το ταξίδι της παρέας, απάντησε: «Γούστα βγάζουμε, ρε». Ο Κυριώργος έβαλε τα γέλια. «Μην τραβάς, ρε, άλλο παραμέσα. Εδώ, βρε, είναι η καλύβα», είπε και τα μάτια του βούρκωσαν. Είχε πολύ καιρό να έρθει και του είχε λείψει αυτός ο τόπος. Και σε μένα λείπει αυτός ο τόπος κάθε φορά που αναγκάζομαι να τον αφήσω για λίγο. Όλη είναι η ζωή εν έναν παραμύθι. Το θέμα είναι ποιος θα το πει καλύτερα. Και φυσικά δεν μπορείς να πεις αν αγαπάς τους ανθρώπους. Εδώ όμως τα πράγματα διαφέρουν. Εδώ υπάρχει η αλήθεια της ζωής και όχι του παραμύθι της. Εδώ η αλήθεια συναντάται με τους ανθρώπους. Είναι συνυφασμένη με εσάς όλους που αντιστέκεστε με την αγάπη και την καλοσύνη σας στη λύθη, που αντιπαρέρχεστε με θάρρος στους δύσκολους καιρούς που διανύουμε. Διαθέτετε όμως και καλούς πρεσβευτές που οδηγούν την πόλη σας πολλά βήματα ψηλότερα και αποτελούν ένα ισχυρό συνδετικό κρίκο για το παρόν και το μέλλον. Ένας από αυτούς είναι και ο Τάσος Πετρόπουλος, που μπορεί να συλλαμβάνει, να σχεδιάζει, να ελοποιεί, να ενώνει δύο λαούς, δύο θρησκείες και να αγαπά. Κυρίως αυτό, να αγαπά. Ο αγαπημένος μου Τάσος Πετρόπουλος που με κράτησε να πατήσω γερά το πόδι μου στο χώμα του Δέλτα, να αφήσω το ίχνος μου να είναι αναγνωρίσιμο και που χωρίς κανένα δισταγμό του αφιέρωσα το βιβλίο για όλους τους λόγους που εκείνος ξέρει. Μέσα στις σελίδες του βιβλίου Παλαιοπολίου Μικρών Θαυμάτων προσπάθησα να καταθέσω πολλές αλήθειες. Αν το κατάφερα, θα το κρίνετε εσείς. Αν κατάφερα επίσης να αγαπήσω την πόλη σας όπως σας αξίζετε και να μιλήσω για αυτήν, θα το κρίνετε εσείς και θα μεγιστοποιήσετε αυτή την αλήθεια για να φτάσει όσο πιο μακριά γίνεται. Σας ευχαριστώ όλους μέσα από την καρδιά μου για τη χαρά και την τιμή που μου δώσατε. Ευχαριστώ τους διοργανωτές και τους εκφραστές αυτής της εκδήλωσης, το Δήμο Αλεξανδρούπολης, τον Δήμαρχο, την κυρία Πρόεδρο της ΕΠΑΔΑ, την κυρία Ζωήδου, το ξενοδοχείο Greek Hotel, τη Δέλτα Τηλεόραση, να είναι χορηγός επικοινωνίας της εκδήλωσής μας απόψε, όλους εκείνους τους ανθρώπους, όπως είπε και η αγαπημένη μου κυρία Μπασκάκη, με αγάπησαν, με βοήθησαν και με πίστεψαν ως μειόφυλα. Όλους τους φίλους μου, το Χρήστο Σταυρακούδη, την Βούλα Ταγματοπούλου, τον Βασίλη του Μουσουνά, τα παιδιά της ορχήστρας, τον κύριο Πετρόπουλο για την εκπληκτική εισήγηση που έκανε, ελπίζω να μην ξεχνάω κάποιον, τον κύριο εκπρόσωπο της Εκκλησίας για το μήνυμά του και τον Μητροπολίτη μου, επίσης ευχαριστώ πολύ, την οικογένειά μου και τους φίλους μας που είναι εδώ απόψε και μου κάνουν μεγάλη τιμή, και κυρίως τον Τάσο τον Πετρόπουλο για τους επίσης εκείνους τους λόγους που ξέρει. Κλείνοντας, θα ήθελα να κοιτάξω στα μάτια το πιο λατρευτό πρόσωπο της ζωής μου. Συγχωρέστε με. Την εξάχρονη κόρη μου.
και μαζί να ευχαριστήσω το Θεό που μου την έχει καλά, κάνοντας ταυτόχρονα και ένα γλυκό νεύμα σε εκείνον, μια γλυκιά εικεσία. Μη μου στερήσεις ποτέ το μυαλό για να μπορώ να ξέρω. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ.